Κύριε Ιγνατιάδη, καλό σας μεσημέρι καταρχήν. Καλό μεσημέρι σε εσάς και στους ακροατές μας, κυρία Γραβαλά. Κύριε Ιγνατιάδη, χθες πραγματοποιήθηκε αυτή η δίκη συνεδρίαση στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, στη Μητροπολιτική Επιτροπή, όσον αφορά την κατάσταση του ΟΑΣΤ. Μάλιστα, είχατε και ενημέρωση και από πλευράς του ΟΑΣΤ και από πλευράς του Υπουργείου. Καθυστερημένα, βέβαια, κατά πάρα πολύ. Βέβαια, η κατάσταση του ΟΑΣΤ είναι τραγική εδώ και χρόνια. Η διοίκηση απέφευγε και αποφεύγει να κάνει τέτοιου είδους συζητήσεις. Είναι πάγια πρακτική. Δεν κάνει καν εισήγηση η ίδια, αλλά βάζει δεύτερους και τρίτους. Το έχει κάνει, ας πούμε, και με τα καύση των απορρίμματων γενών καυσίμων στον Τιτάνα και με την υπόθεση με την ατμοσφαιρική μόλυνση με τα ΕΡΟΠΕ. Και βεβαίως και εξακολούθησε με τον ίδιο τρόπο, όταν είναι έτοιμη κάτι να παρουσιαστεί, να εμφανίζεται ότι ενδιαφέρεται για τα προβλήματα και χωρίς να εισηγείται η ίδια. Ο ΟΑΣΤ και το Υπουργείο πρακτικά εισηγηθήκαν, αν και συμμετέχει εκ του νόμου και στη διοίκηση και η ίδια και βεβαίως και στον συντονιστή φορέα των ΑΣΥΦ. Mm-hmm. Βέβαια δεν είχαν να παρουσιάσουν κάτι αυτό, κάτι καινούριο σε σύγκριση με την προπαγάνδα που ακούμε τελευταία ότι πραγματικά αλλάζει η κατάσταση προς όφελος των λαϊκών σωμάτων, κάτι που δεν έχει και σχέση με την πραγματικότητα, κυρία Γραβαλά. Εκείνο το οποίο βιώνει ο κόσμος είναι ότι, τουλάχιστον στις βασικές γραμμές, το παραδέχτηκε και ο πρόεδρος του ΟΑΣΤ, υπάρχει υπερφόρτωση, υπάρχει σαρδελοποίηση και βεβαίως μέσα σε αυτές τις συνθήκες της πανδημίας, αυτές τις συνθήκες καταλαβαίνετε ότι είναι συνθήκες για να λειτουργεί η αστική συγκοινωνία ως αιστεία υπερμετάδοσης του ιού. Δεν είναι τυχαίο, παρότι ο ίδιος το θεώρησε και κατόρθωμα αυτό, ότι ένας αρκετά μεγάλος αριθμός, 136 εργαζομένων, έχουν προσβληθεί και βεβαίως αυτό επεκτείνεται και σε συγγενικά τους πρόσωπα. Βέβαια, το γεγονός ότι είναι το 5% των εργαζόμενων του οργανισμού μέσα σε τέτοια πόστα δεν είναι για πανηγύρια κατάσταση όπως την εμφάνισε ο πρόεδρος του ΟΑΣΤ, ότι τέλος πάντων είναι κατόρθωμα, είναι κάτω από το μέσο όρο του γενικού πληθυσμού, είπε. Αντίθετα, είναι πηγή ανησυχίας και για τους ίδιους τους εργαζόμενους και για τα λαϊκά στρώματα που χρησιμοποιούν την αστική συγκοινωνία. Δηλαδή κάτι επί της ουσίας ότι θα αλλάξει στον ΟΑΣΤ, δεν σας είπανε. Παρουσίασαν καταρχήν, όπως έκανε και στο παρελθόν ο ΣΥΡΙΖΑ, παρουσίασαν και αυτή τη δική τους εκδοχή της καμένης γης, ότι φταίνε δηλαδή για όλα η προηγούμενη διαχείριση από το ΣΥΡΙΖΑ στη λογική της λεγόμενης αποιδιωτικοποίηση, παρακάπτοντας το γεγονός ότι και στη μια και στην άλλη περίπτωση η λειτουργία της συγκοινωνίας γινόταν με ιδιωτικονομικά κριτήρια, με υπαχρηματοδότηση από το κράτος τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τα λεωφορεία και τους εργαζόμενους. Βεβαίως οι μέτοχοι, οι παλιοί του ΟΑΣΤ είχαν την σταθερή τους επιδότηση, όπως έχουν και οι καινούργοι πάροχοι του συγκοινωνιακού έργου. Ξέρετε ότι ένα μεγάλο μέρος, περίπου το 1/3 σήμερα, γίνεται μέσω των ΚΤΕΛ, την παχυλή τους χρηματοδότηση, που αν αυτή η χρηματοδότηση δίνονταν πραγματικά για να προσληφθούν εργαζόμενοι με μόνιμη και σταθερή δουλειά και για να αγοραστούν σύγχρονα και ασφαλή οχήματα, δεν θα υπήρχε και αυτό το χάλι. Πολύ δε περισσότερο που δεν αξιοποιήθηκαν οι δυνατότητες που έχει
οι παραγωγικές οι περιοχές μας όλα τα προηγούμενα χρόνια. Αντίθετα, λέω το παράδειγμα της Έλβου που θα μπορούσε να συμβάλλει, ας πούμε, με έναν άλλο σχεδιασμό και στην παραγωγή τροχαίου υλικού για τον ΟΑΣΤ, κάτι το οποίο δεν συνέβαινε, απαξιώθηκε και δόθηκε στους ιδιώτες. Mm-hmm. Επομένως, η διοίκηση παρουσίασε τη δική της εκδοχή σήμερα της Καμένης Γης, όπως στο παρελθόν έκανε και ο ΣΥΡΙΖΑ, όμως τον ίδιο τώρα και οι δύο, προσπαθώντας να στήσουν κοκορομαχίες διαχείρισης και μέσα στην ίδια τη συνεδρίαση της Μητροπολιτικής Επιτροπής, στον ίδιο δώρο βαδίσανε αυτό της εμπορευματοποίησης του δημόσιου αγαθού της συγκοινωνίας, της προετοιμασίας του εδάφους για την ιδιωτικοποίηση και από τον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ, γιατί η λεγόμενη αποιδιωτικοποίηση ακολουθήθηκε από την παράδοση των πρώτων γραμμών στο ΟΑΣΤ, πήρε την πάσα και η Νέα Δημοκρατία στο ΚΤΕΛ και συνέχισε με ακόμα μεγαλύτερη επέκταση. Και ο στόχος ήταν να ξεκαθαρίσει το τοπίο από τους μικρομετόχους, γιατί στο πλαίσιο της πολιτικής της απελευθέρωσης των αστικών συγκοινωνιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου όλοι τους και η παράταξη του και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία και οι παρατάξεις τους, η διοίκηση της περιφέρειας και η παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ στην περιφέρεια, αλλά και οι άλλες παρατάξεις που στηρίζουν αυτόν τον καπιταλιστικό ευρωενωσιακό μονόδρομο, στηρίζουν αυτή την πολιτική της απελευθέρωσης και έρχονται μετά να στήσουν τον καυγά στο επίπεδο της διαχείρισης που σε κάθε περίπτωση πληρώνει ο λαός και την πληρώνει με την κακή ποιότητα των συγκοινωνιών και με τα πανάκριβα εισιτήρια. Mm-hmm. Τι είναι αυτό που προτείνει η Λαϊκή Συσπήρωση? Η Λαϊκή Συσπήρωση πριν απ' όλα θέλει ο ίδιος ο λαός να γίνει πρωταγωνιστής και να στην πάλι για την κάλυψη των σύγχρονων αναγκών του στη συγκοινωνία. Το βασικό και κύριο είναι να αλλάξει η κατάσταση με γενναία κρατική χρηματοδότηση για την αγορά νέου στόλου οχημάτων, για συντήρηση όλων. Μ' ακούτε? Ναι, βεβαίως. Ναι. Για συντήρηση όλων όσων έχουν λίγα χρόνια στο δρόμο και όχι αυτά τα σαράβαλα που φτάνουν πάνω από 20-25 χρόνια να κουβαλάνε υποτίθεται κόσμο. Απαιτείται και δραστική μείωση του ορίου δρομολόγησης οχημάτων, μαζικές προσλήψεις οδηγών, τεχνητών, ενίσχυση των γραμμών με βάση τις εξελισσόμενες μεταφορικές ανάγκες, να σταματήσει αυτή η περαιτέρω ιδιωτικοποίηση και η εμπλοκή των Δήμων, που είναι και ένας προθάλαμος για αυτήν την ιδιωτικοποίηση, και είδαμε και το χάλι της με τα λεωφορεία που αυτό αναφλέγονται αυτά που είναι και ακατάλληλα καταγγελθεί από τους ίδιους τους εργαζόμενους. Προτείνει δραστική μείωση της τιμής του εισιτηρίου για τον εργαζόμενο λαό, δωρεάν για τους μαθητές, τους άνεργους, τους φοιτητές, τους ανάπηρους, δωρεάν ζώνες συγκοινωνίας για τους εργαζόμενους που χρησιμοποιούν την αστική συγκοινωνία για να πάνε και να γυρίσουν από τη δουλειά τους, και με ειδική μέρημνα για αυτούς που δουλεύουν και με τα σπαστά ή τα μειωμένα ωράρια, γιατί είναι ακριβώς αυτοί που πρέπει να στηριχτούν, γιατί είναι και οι πιο ευάλωτοι. Υπογραφή ικανοποιητικών συλλογικών συμβάσεων για τους εργαζόμενους στον ΟΑΣΤ, και βεβαίως, μιας και εκτελεί τώρα και το ΚΤΕΛ και για τους εργαζόμενους του ΚΤΕΛ με ικανοποιητικούς όρους, και βεβαίως απορρίπτουμε κάθε λογή σύμπραξης δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, και απαιτούμε τώρα, ειδικά στις συνθήκες της πανδημίας, να επιταχθούν και ΚΤΕΛ και άλλα ιδιωτικά μέσα για να ικανοποιηθούν οι έκτακτες ανάγκες για την ασφαλή μεταφορά του κόσμου που προκύπτουν λόγω της πανδημίας. Αντί γι' αυτό δεν βλέπουμε όμως το χάλι το οποίο βλέπουμε, και αντίστοιχα μέτρα βεβαίως να παρθούν και για τη σχολική μεταφορά στο κομμάτι της και συνολικά και στο κομμάτι της που εκτελεί βεβαίως ο ΟΑΣΤ.
Βέβαια, όλα αυτά, οι ανάγκες δηλαδή που επήγουν σήμερα για τα λαϊκά στρώματα και την ασφαλή και φτηνή μετακίνησή τους, προϋποθέτουν και σύγκρουση με το δρόμο που μας έφερε ως εδώ. Και προϋποθέτουν και τα λαϊκά στρώματα να βάλουν στο στόχαστρό τους αυτόν τον δρόμο για να ανοίξουν το δικό τους δρόμο, εκείνο που η συγκοινωνία θα σχεδιάζεται και θα ικανοποιεί τις δικές τους ανάγκες. Και αυτό προϋποθέτει να πάρει ο λαός την τύχη του στα χέρια του και στον τομέα της συγκοινωνίας, με κοινωνικοποίηση των συγκεκριμένων μέσων παραγωγής, πριν απ' όλα στην ενέργεια, και βεβαίως να σχεδιάζεται έτσι το συγκοινωνιακό και το μεταφορικό έργο, ώστε να ικανοποιεί τις δικές τους ανάγκες, ειδικά για την περιοχή μας. Απαιτείται επιτάχυνση όλων των διαδικασιών, ώστε, ξέρετε, με μισό μεταφορικό μέσο είναι μια πόλη ενός εκατομμυρίου, και χωρίς τα πανοπρίκια που ζητάνε οι εργολάβοι του μετρό, και η επέκτασή του βέβαια σε όλες τις λαϊκές συνοικίες, που βεβαίως αυτοί ούτε καν σε επίπεδο συγκεκριμένου σχεδιασμού είναι σήμερα, μόνο σε επίπεδο εξαγγελιών. Μάλιστα, κύριε Ιγνατιάδη, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Άλλωστε, το ζήτημα καλά. Του ΟΑΣΤ δεν σταματάει σήμερα, είναι τεράστιο για την πόλη. Βεβαίως, ο αγώνας πρέπει να συνεχιστεί, πρέπει να γίνει υπόθεση όλων των εργαζόμενων της πόλης, βεβαίως μαζί με τους εργαζόμενους του οργανισμού, ούτως ώστε σήμερα να αποσπαστούν οι λύσεις ανακούφισης που απαιτούνται, και σε μια προοπτική να αντιστοιχηθεί, που απαιτεί και τον άλλο δρόμο, να αντιστοιχηθεί οι σύγχρονες ανάγκες της κοινωνίας με την πραγματικότητα που πρέπει ο ίδιος ο λαός μας να βιώσει, παίρνοντας τις τύχες του στα χέρια του. Μάλιστα. Να ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας.